Τα τελευταία χρόνια η διαλυματική νηστεία ακούγεται πολύ και όλο και συχνότερα ακούω κόσμο που έρχεται στο γιατρείο ή που κάνει συνεδρίες μαζί μου μέσα από το διαδίκτυο να μου αναφέρει ότι την ακολουθεί. Δυστυχώς όμως σε πολλές περιπτώσεις δεν θα έπρεπε να συμβαίνει αυτό, γιατί η διαλυματική νηστεία έχει κινδύνους. Σήμερα θα δούμε σε ποιες περιπτώσεις πρέπει να αποφύγετε τη διαλυματική νηστεία ή τουλάχιστον να έχετε την έγκριση του γιατρού σας πριν την ξεκινήσετε. Δεν πρέπει να ξεκινήσετε διαλυματική νηστεία αν έχετε διαβήτη. Ακόμα και αν δεν παίρνετε φάρμακα, δεν πρέπει να ξεκινήσετε διαλυματική νηστεία αν δεν μιλήσετε πρώτα με τον γιατρό που σας παρακολουθεί. Ο κίνδυνος να εμφανίσετε υπογλυκαιμίες είναι σημαντικός. Δεν πρέπει να ξεκινήσετε διαλυματική νηστεία αν έχετε προβλήματα με το μεταβολισμό του ζαχάρου. Ακόμα και αν δεν έχετε διαγνωσμένο ζαχαρόδι διαβήτη, αλλά σας έχουν πει κάποτε ότι ο οργανισμός σας δεν μεταβολίζει καλά το ζάχαρο, ή ότι έχετε προδιάθεση για ζάχαρο, ή ότι έχετε υπερινσουλινεμία, ή ότι ο οργανισμός σας δεν δέχεται το ζάχαρο ή οτιδήποτε παρόμοιο, δεν πρέπει να ξεκινήσετε διαλυματική νηστεία αν δεν μιλήσετε πρώτα με τον γιατρό που σας παρακολουθεί. Επίσης, δεν πρέπει να ξεκινήσετε διαλυματική νηστεία αν έχετε υπόταση. Οι νηστείες, ακόμα και οι βραχυχρόνιες, όπως η διαλυματική νηστεία, σχετίζονται με υποτασικά επεισόδια. Αν και τα υποτασικά επεισόδια δεν απειλούν άμεσα την υγεία, είναι πιθανό μετά από πτώση να τραυματιστείτε ενίοτε σημαντικά. Αν παίρνετε οποιαδήποτε φαρμακευτική αγωγή, πάλι δεν πρέπει να ξεκινήσετε διαλυματική νηστεία. Πρέπει να ξεκινήσετε μόνο αν μιλήσετε με τον γιατρό που σας παρακολουθεί και συμφωνήσει. Αν και δυστυχώς για πολλούς δεν είναι προφανές, δεν πρέπει να ξεκινήσετε διαλυματική νηστεία αν έχετε χαμηλό βάρος. Οι κίνδυνοι για την υγεία σας και το μεταβολισμό σας μπορεί να είναι μεγαλύτεροι από αυτούς που μπορείτε να φανταστείτε. Αν έχετε ιστορικό διατροφικών διαταραχών, πάλι δεν πρέπει να κάνετε διαλυματική νηστεία. Είτε πρόκειται για νευρική ανορεξία, είτε πρόκειται για νευρική βουλημία, είτε πρόκειται για διαταραχή υπερφαγείας. Αν πάσχετε συχνά από υπερφαγικά επεισόδια, είναι πολύ πιθανό να πάσχετε από διαταραχή υπερφαγείας και σε αυτή την περίπτωση δεν πρέπει να κάνετε διαλυματική νηστεία. Γνωρίζουμε ότι η παρατεταμένη αποχή από το φαγητό αυξάνει την πιθανότητα να αντιδράσει ο οργανισμός σας με υπερφαγικά επεισόδια και ουσιαστικά να σας πρόξει στη διαταραχή υπερφαγείας, ενώ αν πάσχετε ήδη από διαταραχή υπερφαγείας, να σας πρόξει στη νευρική βουλημία. Αν πάσχετε από υπερφαγικά επεισόδια, πρέπει οπωσδήποτε να μιλήσετε με έναν γιατρό πριν ξεκινήσετε διαλυματική νηστεία ή οποιαδήποτε άλλη μορφή νηστείας. Και αυτό που θα πω μπορεί να ακούγεται λίγο αυτονόητο, αλλά ακόμα και τα αυτονόητα πρέπει να τα λέμε. Μην ξεκινήσετε διαλυματική νηστεία αν είστε σε φάση που προσπαθείτε να αποκτήσετε παιδί. Αυτό ισχύει και για τα δύο φύλλα, αλλά ίσως λίγο περισσότερο για τις γυναίκες. Όλες οι νηστείες γνωρίζουμε ότι καταστέλνουν τους μηχανισμούς αναπαραγωγής σημαντικά. Αν πρέπει να χάσετε βάρος και είστε σε διαδικασία αναπαραγωγής, μην ακολουθήσετε καμιά μορφή νηστείας. Προτιμήστε μια ισορροπημένη διατροφή χωρίς μεγάλα χρονικά κενά ανάμεσα στα γεύματα. Μην ξεκινήσετε διαλυματική νηστεία εάν στο παρελθόν είχατε περιόδους αμηνόριας ή άλλων σημαντικών διαταραχών της περιόδους χωρίς να μιλήσετε πρώτα με τον γυναικολόγο που σας παρακολουθεί. Όπως είπα νωρίτερα, η νηστεία επηρεάζει σημαντικά τις ορμόνες του σώματος και αυτό μπορεί να φέρει διαταραχές στην περίοδο που στη χειρότερη περίπτωση μπορούν να εξελιχθούν σε αμηνόρια, διακοπή δηλαδή της περιόδους. Αυτό είναι κάτι που δεν θέλουμε να συμβεί για πολλούς λόγους. Τέλος, το πιο αυτονόητο απ' όλα. Μην κάνετε διαλυματική νηστεία κατά την περίοδο της εγκυμοσύνης και του θυλασμού. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να βοηθηθείτε να διατηρήσετε το βάρος σας ή ακόμα και να χάσετε βάρος κατά την περίοδο της εγκυμοσύνης και του θυλασμού και η διαλυματική νηστεία ή οποιαδήποτε άλλη μορφή νηστείας είναι ο πιο λάθος τρόπος. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να προτιμήσετε κάτι το οποίο εγκρίνει ο ή η γυναικολόγος σας. Οι διατροφικοί μεσίες του Instagram συστήνουν διαλυματική νηστεία σε όλους και για όλα. Μην βιαστείτε να τους ακούσετε. Μπορεί να είναι πολύ πιστικοί, αλλά οι συμβουλές από μη ειδικούς έχουν κινδύνους. Τώρα, αν δεν ανήκετε σε μια από αυτές τις περιπτώσεις που η διαλυματική νηστεία αντεδεικνύεται και σκέφτεστε σοβαρά να την ξεκινήσετε ή κάνετε ήδη και θέλετε κάποιες συμβουλές από έναν ειδικό, τότε θα σας πρότεινα να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται στα δεξιά μου που θα σας λύσει τις συχνότερες ερωτήσεις που ακούω στο γιατρείο σχετικά με τη διαλυματική νηστεία. Σας θυμίζω επίσης ότι γράφοντας σχόλια και πατώντας μου αρέσει στα βίντεο με βοηθάτε πολύ. Ευχαριστώ πολύ.